Ένα δημιουργικό εργαστήρι για τα παιδιά της 4ης τάξης του 3ου Δημοτικού Σχολείου Ανατολής με θέμα περιβάλλον και καθημερινότητα πραγματοποίησε σήμερα το πρωί η Χένιο Ανίνων. Το εργαστήριο βασίζεται στο πλαίσιο του Πανελλήνιου Προγράμματος της Χένιο Ελλάδας 40 συν 1 ταξίδια για παιδιά που αναφέρεται στα δικαιώματα του παιδιού σύμφωνα με τη Διεθνή Σύμβαση του 1989 των Δικαιωμάτων του Παιδιού και συγκεκριμένα στο δικαίωμα διαβίωσης σε ένα καθαρό και προστατευμένο φυσικό περιβάλλον. Τα παιδιά ενημερώθηκαν για θέματα σχετικά με την κλιματική αλλαγή και την προστασία του περιβάλλοντος και στο δίωρο δημιουργικό εργαστήριο έγραψαν ένα παραμύθι με την καθοδήγηση της εθελότριας παιδαγωγού της ομάδας Χένιο Ανίνων Χριστίνας Οβρένοβιτς και των συγγραφέων παιδικής λογοτεχνίας Σοφία Γραμμόζη Σοπίκη και Μαρία Καλτσή. Το νερό μας τώρα. Ξέρετε ότι όλοι μας έχουν πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό νερού στο σώμα μας. Όχι, ότι περίπου το 80% είναι νερό. Οπότε αυτό σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον οργανισμό μας. Και τι κάνει το νερό στον οργανισμό μας? Είμαι συγγραφέας παιδικών βιβλίων. Με την ιδιότητα αυτή και σαν εθελόντρια της ΧΕΝ είμαι εδώ σήμερα για να βοηθήσω στο 4ο Φεστιβάλ Χαράς και Ενότητας που διοργανώνει η ΧΕΝ να γράψουμε με τους μαθητές του 3ου Δημοτικού Σχολείου Ανατολής σήμερα και αύριο με το Δημοτικό Σχολείο Παιδινής ένα παραμύθι βασισμένο στο περιβάλλον, τη μόλυνση του περιβάλλοντος και την προστασία του περιβάλλοντος, γιατί είναι το σπίτι μας και όλοι πρέπει να το προσέχουμε. Οι δράσεις στις οποίες αναφέρθηκε η πρόεδρος της Χένιο Ανίνων, Πόπη Στεφανίδη, περιέλαμβαναν ακόμη ομιλία της Γενικής Ιατρού της 5ης Τόμιο Ανίνων, Μαρίνας Αναγνωστοπούλου, με θέμα περιβάλλον και υγεία. Η ομάδα Χένιο Ανίνων για 4η χρονιά φέτος διοργανώνει το 4ο Φεστιβάλ Χαράς και Ενότητας. Είναι ένα πρόγραμμα που στηρίζεται σε ένα πανελλήνιο πρόγραμμα της ΧΕΝ που αναφέρεται στα δικαιώματα του παιδιού. Φέτος διαλέξαμε το άρθρο 29 για το δικαίωμα των παιδιών σε ένα φυσικό και καθαρό περιβάλλον. Βρισκόμαστε σήμερα στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Ιωαννιτών στην Ανατολή, όπου γίνεται η πρώτη μέρα της δράσης μας με το 3ο Δημοτικό Σχολείο της Ανατολής. Τα παιδιά γράψανε ιστορίες βασιζόμενες σε έναν τίτλο και σε εικόνες. Παίξανε επιτραπέζια παιχνίδια τα οποία δημιουργήσανε τα ίδια. Κάνανε θέατρο πάλι για το περιβάλλον και την καθημερινότητα, γιατί το θέμα μας ήταν περιβάλλον και καθημερινότητα, ένα θέμα που αγγίζει μικρούς και μεγάλους λόγω όλων αυτών των κλιματικών αλλαγών που γίνονται στον πλανήτη μας. Αύριο έχουμε τη δεύτερη μέρα της δράσης μας που θα πραγματοποιηθεί στο Δημοτικό Σχολείο της Παιδινής.